Ίνος εφραίνει καρδία και η καρδιά της συνοποιίας Αχάια Κλάους δεν έχει σταματήσει να χτυπά από το 1861. Οι αμπελώνες, το κάστρο, ατμόσφαιρα άλλης εποχής. Ξεναγηθείτε στα βαρελάδικα, τις υπόγειες δεξαμενές, το αυτοκρατορικό κελάρι και στην Κάβα για να δοκιμάσετε ιδιαίτερες ποικιλίες. Το γλυκό κρασί της Αχάια Κλάους είναι η μαυροδάφνη με αρώματα βανίλιας, κερασιού και σοκολάτας. Η ιστορία του κρασιού της Αχαΐας από το 19ο αιώνα έως σήμερα θα σας εφράνει πραγματικά την καρδιά.